δικαστική διαμάχη, όχι τόσο έντονη, αυτή που αναφέρθηκε με τον Διονύση Σχοινά και τη Γιάννη Γαρμπή, που έχουν μια διαμάχη με γνωστό επιχειρηματία νυχτερινών κέντρων. Στο θέμα Ενεπλάκη και η Face Κορδά έλαβε τον Μποτζόρνο και το Μεγάλο Κανάλι ένα εξώδικο από τον εκπρόσωπο του ιδιοκτήτη νυχτερινών κέντρων. Ο κύριος Νίκος Αγαπηνός απέστειλε το εξώδικο. Πάμε να σας πω λίγο τι έχει γίνει με αυτή την ιστορία στο μακρινό παρελθόν. Το σχήμα φέτος που βλέπουμε σε γνωστό νυχτερινό κέντρο στο Μαρούσι, οι εμφανίσεις της και της Γαρμπή και του Διονύση Σχοινά ήταν να πραγματοποιηθούν σε άλλο νυχτερινό κέντρο πολλά χρόνια πριν. Ήταν να πραγματοποιηθούν την περίοδο της πρώτης καραντίνας, όταν είχαμε το θέμα με τον κορονοϊό. Ήταν να γίνουν αυτές οι εμφανίσεις σε νυχτερινό κέντρο της οδού Πειραιώς. Οι εμφανίσεις αυτές όμως, επειδή έγινε η καραντίνα, δεν πραγματοποιήθηκαν. Υπήρχε συμφωνία τότε με τον επιχειρηματία και είπαν ότι η συνεργασία αυτή ή μαζί οι δύο ή κατά μόνας θα προχωρούσε αργότερα. Έγινε μια συμφωνία του Διονύση Σχοινά με την επιχείρηση να εμφανιστεί με τον Γιώργο Μαζονάκη. Ενώ είχε βγει η αφίσα, Δέσποινα, τα θυμάσαι, τα είχαμε συζητήσει και στο παρελθόν. Είχε βγει η αφίσα, είχαν προαναγγελθεί οι εμφανίσεις κτλ. Οι εμφανίσεις αυτές δεν πραγματοποιήθηκαν ποτέ. Και εκεί ξεκινά η δικαστική διαμάχη, χωρίς εγώ να υιοθετώ και να συμμερίζομαι σε καμία περίπτωση αυτά που ακούστηκαν για προκαταβολές, για ποσά. Δεν ξέρω ακριβώς τι έχει συμβεί. Αυτά θα τα βρουν στο δικαστήριο οι δύο πλευρές. Άρα όλο αυτό δεν έχει να κάνει με τις εμφανίσεις που ήταν να κάνει ο Διονύσης Σχοινάς με τον Γιώργο Μαζονάκη. Αυτό ήταν το δεύτερο βήμα, Δέσποινα. Προσπαθούμε να καταλάβουμε, γι' αυτό σε ρωτάω, Αλέξη. Η αρχική συμφωνία με τον να κάνει τις εμφανίσεις με την Κέτη στην αρχή. Η αρχική συμφωνία ήταν Διονύσης Σχοινάς και τη Γαρμπή σε νυχτερινό κέντρο της οδού Πειραιώς, την περίοδο όμως που έσκασε η πρώτη καραντίνα. Ναι. Που είναι σημαντικό να πούμε και ότι και ο Διονύσης Σχοινάς και η Γαρμπή δεν έχουν απασχολήσει ποτέ τη δημοσιότητα με κόντρες και πράγματα που έχουν συμβεί στο παρελθόν. Είναι πρώτη φορά. Το θέμα όπως το θέτει τώρα ο Αλέξης δεν το ήξερα εγώ ότι υπήρχε συμφωνία να γίνει εμφάνιση ακριβώς. Ναι, αλλά τότε δεν έγινε γιατί αθέτησαν. Όχι, γιατί ήρθε ο κορονοϊός και δεν έγινε εμφάνιση. Σωστό. Σε αυτό που αναφέρθηκε ο Διονύσης Σχοινάς στην εκπομπή της Face Κορδά όμως, νομίζω ότι έχει να κάνει με τη συνεργασία που ήταν να γίνει με τον Γιώργο Μαζονάκη. Ότι δεν περνούσα καλά, χωρίς να έχει μπει ποτέ σε λεπτομέρειες, Αλέξη. Δεν έχει μπει ποτέ επακριβώς τι είχε συμβεί.